Καλησπέρα σας, είμαι ο Παντελής Δασκάλος από το Agent Greece και μαζί μου έχω τον Μιχάλη Βιλιώτη. Και τι θα δείξουμε σήμερα, Μιχάλη? Αυτά τα διαβολικά, τα άνιμε όχι διαβολικά, που σκοτώνουν παιδιά που γράφουν σε αυτά τα τετράδια, τα μυστήρια στα σχολεία. Αφού εδώ έχουμε Ναρούτο. Δύναμη, έχουμε το νέο Ναρούτο Μπορούντο, Σαϊνόπι Striker. Δεν μπορώ να το πιστέψω, φίλε το. Δεν μπορείς να το πιστέψεις. Όχι, δεν μπορώ να το πιστέψω. Λοιπόν, το οποίο είναι ένα νέο online multiplayer, το οποίο βάζει δύο ομάδες των 4 παικτών να παίξουν ξύλο μέχρι τελικής πτώσης. Και για πρώτη φορά στα χρονικά, επειδή το ψάξα, φίλε, μπορεί να μην παίζει τέτοια παιχνίδια, οι παίκτες θα μπορούν να φτιάξουν το δικό τους χαρακτήρα. Έτσι. Λοιπόν. Εγώ ξέρω πως το φαντάζομαι. Να πω ότι φαντάζομαι εγώ. Και αν θα πέσω μέσα, δεν το έχω παίξει παιδιά το παιχνίδι ακόμα. Αλλά φαντάζομαι ότι μετά το πολύ επιτυχημένο κομμάτι που είχε κάνει στο Dragon Ball Xenoverse, που φτιάχνει δικό σου χαρακτήρα και είχε το όλο στυλ και έμπαινε και στον ένα μέτρη κτλ. Και επειδή και αυτό θέλει συνεχόμενα σύνδεση στο Ιντερνετ για να παίξετε, έχω την εντύπωση ότι θα είναι κάτι σε αυτό το ύφος, ίσως λίγο πιο μαζεμένο. Το άλλο ήταν πιο μεμοειδές, αυτό θα είναι λίγο πιο κομψό, πιο στρωτό. Κλακ από εδώ. Να δούμε τι βρίσκεται στην Collector's Edition του Naruto Boruto. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Τώρα ξέρεις ότι θα κάνω συνέχεια λογοπαίγνιο με αυτό το Boruto, έτσι μου φαίνεται πολύ αστείο. Εντάξει, το κάνεις 2 φορές, το αστείο. Προσπαθήσουμε να την ανοίξουμε γιατί είναι. Θες να βάλω εγώ τα λεπτεπίλεπτα δαχτυλάκια. Μετά από αυτό το μαγικό. Λοιπόν, το χτυπάς και ένα αυνέγει. Πετάγεται πάνω. Το game το οποίο θα το ανοίξουμε. Αυτό εδώ πέρα, παιδιά, μετά αφού βγάλετε το παιχνίδι του PlayStation, δεν το πετάτε. Διότι μετά το ξανακλίνετε από πάνω και μένει πάντα γυαλιστερό το κουτάκι σας και μυρωδάτε. Και νοργίλα. Λοιπόν, αυτό δεν πρέπει να το δείξουμε, όχι δεν θα το δείξουμε αυτό, γιατί έχει αυτό είναι ένας κωδικός. Και πραγματικά, κοίταξε, αυτό επειδή είναι συλλεκτική έκδοση. Αυτό θέλω να πω, ότι είναι ο κωδικός για το Season Pass του παιχνιδιού. Ότι μετά από καιρό, φίλε, και μπράβο στην Bandai Namco, τουλάχιστον από συλλεκτικές που έχω αγοράσει εγώ, δεν είχα δει ποτέ πλέον να περιλαμβάνουν μέσα το Season Pass, αρκετές συλλεκτικές. Ναι. Και μπράβο στην Bandai Namco, η οποία κάνει publish αυτό το παιχνίδι και που περιλαμβάνει μέσα το Season Pass. Πολύ σημαντικό, γιατί γενικά η σεζόν στα παιχνίδια αυτά, ειδικά όταν online, δεν σταματάνε με το παιχνίδι, οπότε ξέρεις, συνεχίζεται το περιεχόμενο. Πόσο είπαμε, δίνεις 120 ευρώ. 120, δεν το πάμε, τώρα θα το πούμε. 120 ευρώ να πάρεις το πλήρες πακέτο. Θυμάμαι, είχα πάρει την Collector's του Fallout και είχα ξενερώσει που δεν είχε μέσα το κόλπο. Και έχουμε και μια ωραία φιγουρίτσα εδώ πέρα μέσα. Οπα, μη. Έχει διπλή ασφάλεια. Τριπλή θα έλεγα. Τριπλή. Φας κανένα κάμε χάμε είναι αυτό, μην πεταχτεί το έτσι. Δεν έχει κάμε χάμε. Ναι, ξέχασα. Αυτά είναι στο Dragon Ball. Αυτά είναι στο Dragon Ball, τα καλά αυτά είναι στο Dragon Ball. Και είναι κάμε χάμε χα. Γιατί χωρίς χα δεν γίνεται. Έτσι. Γιατί δεν το κάνεις έτσι, ο κλασικός ο άλλος που το παίρνει και το χτυπάει να πούμε στο χέρι του μέχρι να ανοίξει, μέχρι να ματώσει. Βλέπω, έχει πράγμα, Είναι κατασκευή ολόκληρη, όχι αστεία. Κάτσε να μην τα δεις, μην κάνουμε spoiler. Τα παίρνω εγώ εδώ αυτά. Γιατί τα παίρνεις εκεί? Για να τα πάω, Ξέρεις, μετά το Nintendo Labo, οι συλλεκτικές όλες έχουν, ξέρεις, κατασκευή ρε παιδί μου. Όχι αστεία. Nintendo Labo, φίλε, πολύ μπροστά. Να νιώθεις ότι φτιάχνεις κάτι. Να το πούμε αυτό, ότι το Nintendo Labo είναι πολύ μπροστά. Έτσι. Μπράβο στην Nintendo γι' αυτό. Αυτό λοιπόν εδώ το πολύ ωραίο. Διπλή φιγούρα ουσιαστικά σε βάση. Περιλαμβάνεται στη συλλεκτική του Naruto Boruto Shinobi Striker και το παιχνίδι. Και το παιχνίδι και το Season Pass, όπως επίσης και το άλλο το κουπονάκι να πούμε τι είναι 1500 points στο Epic Club, το οποίο είναι μια κάποιο νέα υπηρεσία, εντάξει είναι νέα, πρέπει να είναι τα τελευταίους μήνες γενικά. Είναι κάτι σαν το Uplay, κάτι σαν για αυτά, κάθε παιχνίδι. παιχνίδι. Εξαγγελώνονται κωδικούς γενικά και κερδίζετε καλούδια. Οπότε έχετε 1500 πόντους. Season Pass, πολύ σημαντικό. Διπλή φιγουρίτσα για τους fans, γιατί από ό,τι βλέπω έχει δυναμικό κοινό τον Naruto. Εννοείται. Πλάς το παιχνίδι, 4 εναντίον 4, περιμένουμε το review. Online multiplayer, καθαρά, απαιτεί σύνδεση και PS Plus για να παίξετε.
Περιμένουμε το review από σένα. Ναι, θα έχουμε το review έτοιμο σε μερικές μέρες, να παίξουμε το ξύλο μας, να φτιάξουμε το δικό μας χαρακτήρα. Καλορίζικο, Παντελή μου. Έτσι. Να το χαίρεσα. Λοιπόν, αυτή ήταν η συλλεκτική του Naruto Boruto Shinobi Striker. Ευχαριστούμε την Bandai Namco Ελλάς για την παροχή της συλλεκτικής έκδοσης αυτής που μας συνέδωσε να την κάνουμε unboxing. Ευχαριστούμε που είδατε αυτό το βίντεο και μείνετε συντονισμένοι γιατί Έχουμε κι άλλα unboxing. Έχουμε κι άλλα unboxing. Οπότε μην φύγει κανείς. Καλοί είμαστε, εμείς έχουμε γίνει καλοί.